να δείξουμε λίγο τι ακριβώς έχουμε κάνει. Φτιάχνουμε λίγο μία ζύμη για να κάνουμε σου και εκλέρ. Χρησιμοποιούμε την ίδια ζύμη. Ζύμη δηλαδή για σου. Έχουμε βάλει εδώ, έχουμε λιώσει γάλα, αλεύρι και βούτυρο. Η διαδικασία είναι βάλαμε πάνω στη φωτιά να λιώσει το γάλα και το βούτυρο και μετά κοσκινήσαμε το αλεύρι σιγά σιγά εφόσον το τραβήξαμε τη φωτιά. Το βάλαμε πάνω στη φωτιά πάλι για να τραβήξει πάρα πολύ καλά ό,τι άλλα υγρά υπάρχουν. Θα βάλουμε τη ζύμη μας τώρα σε αυτό το στάδιο που είναι να κρυώσει και μετά θα τη βάλουμε στον κάδο του μίξερ με το φτερό. Έτσι, ξέρουμε όλοι ποιο είναι το φτερό που χρησιμοποιούμε για τις διάφορες ζύμες στο μίξερ και θα προσθέσουμε τα αυγά τα οποία σε αναλογία πάντα είναι γύρω στα 6 με 7 αυγά βάσει της αναλογίας που έχουμε βάλει εδώ. Θα αφήσουμε τη ζύμη μας να κρυώσει και θα δείτε σε λίγο πώς θα πάμε και θα κόψουμε, έτσι λέγεται, θα φτιάξουμε τα σου και τα εκλέρ. Αυτή είναι η βάση για τα σου. Για να φτιάξουμε τη ζύμη. Τώρα με τι ακριβώς θα τα γεμίσουμε, έχουμε φτιάξει μια κρέμα πατησερή, αν θυμάστε καλά που έχουμε δει και σε κάποιο άλλο μάθημα, την οποία την έχουμε αρωματίσει με βανίλια και θα προσθέσουμε και λίγο σοκολάτα για να φτιάξουμε μισή άσπρη κρέμα πατησερή και μισή με κρέμα κουβερτούρα σοκολάτας. Όλα αυτά σε λίγο πάλι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε λίγο, δείξαμε πριν τα υλικά και τη διαδικασία πώς γίνεται η ζύμη για τα σου και για τα εκλέρ. Τώρα, στη συνέχεια της διαδικασίας, έχουμε κρυώσει τη ζύμη μας, την έχουμε βάλει στον κάδο του μίξερ, έχουμε βάλει το φτερό, έτσι λέγεται, το εξάρτημα αυτό εδώ, και προσθέτουμε ένα σιγά σιγά λίγο τα αυγά για να αφρατέψει η ζύμη μας. Και τι προσέχουμε πάρα πολύ, όταν απορροφά το αυγό το οποίο ρίχνουμε, τότε βάζουμε το υπόλοιπο. Το επόμενο, συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Απορροφά, συνεχίζουμε. Βάζουμε άλλο. Κάνουμε αυτή τη διαδικασία μέχρι να τελειώσουν τα αυγά, πάντα σε αναλογία το οποίο έχουμε βάλει βάση συνταγής μας. Είναι περίπου 8 εδώ αυγά. Αφήνουμε τη ζύμη λίγο να ξεκουραστεί και μετά τη βάζουμε σε κορνέ, ζαχαροπλαστή. Το σχήμα από τα σου και το σχήμα από τα εκλέρ, γιατί είναι η ίδια βάση, η ίδια ζύμη χρησιμοποιούμε και στα εκλέρ και στα σου. Ωραία, κάνουμε αυτή τη διαδικασία, βλέπετε πώς αλλάζει η μορφή η ζύμη, πώς ξεκίνησε και πώς ακριβώς γίνεται τώρα. Γίνεται πιο μαλακιά. Τώρα προσθέτουμε τα αυγά μέσα. Ωραία, σε 2 λεπτάκια τελειώνουμε από εδώ και πάμε λίγο να δείτε πώς ακριβώς θα φτιάξουμε και τα κόψουμε τα σου και τα εκλέρ. Σε 1 λεπτάκι. Θέλω να πάω να βγάλω αυτό που... Συνεχίζουμε και πάλι, πάμε να στρώσουμε λίγο, να κόψουμε τα σοδάκια που είπαμε πριν. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, βλέπετε, κατά αυτόν τον τρόπο και θα τα βάλουμε να τα ψήσουμε. Πόσο εύκολο να φτιάξεις ζύμη και να φτιάξεις σου και εκλέρ στο σπίτι σου. Πάρα πολύ εύκολη και βασική συνταγή. Αν θυμάστε και τα υλικά είναι πάρα πολύ εύκολο. Λιώσαμε γάλα με βούτυρο και προσθέσαμε και αλεύρι. Αφήσαμε το μείγμα μετά, εφόσον έλειωσε το αλεύρι και το βούτυρο μας πάνω στη φωτιά, και μετά προσθέσαμε σιγά σιγά, εφόσον κρύωσε, το αλεύρι. Το βάλαμε πάλι πάνω στη φωτιά, το ανακατέψαμε πάρα πολύ καλά, αν θυμάστε. Το αφήσαμε να κρυώσει στον κάδο του μίξερ με το φτερό και προσθέσαμε ένα-ένα τα αυγά. Λοιπόν, σου. Ωραία. Και πάμε και με την ίδια γέμιση να κάνουμε και να κόψουμε και τα εκλέρ. Κατά αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε. Γεμίζουμε και τη λαμαρίνα μας. Μετά πάμε φούρνο, ψήνουμε και θα δούμε πώς ακριβώς θα τα γεμίσουμε με τη γέμιση. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε και πάλι. Είμαστε στα σου, στο μάθημα με τα σου. Έχουν ψηθεί τα σου μας, έχουν πάρει αυτή την τελική μορφή, έτσι τα θέλουμε. Έχουμε κάνει μια τριμπούλα από κάτω για να τη γεμίσουμε με κρεμούλα. Εμείς έχουμε κάνει μια κρέμα που είναι πάρα πολύ βασική, ζαχαροπλαστική κρέμα πατησερή. Αν θυμάστε που έχουμε φτιάξει παιδιά και σε κάποιο άλλο μάθημα. Σε αναλογία πάντα, δεν είναι πάρα πολύ δύσκολη. Βούτυρο, γάλα, ζάχαρη, corn flour, αρωματίζουμε με λίγο βανίλια και τη διαδικασία τη θυμάστε. Λοιπόν,
τα επόμενα στάδια. Εδώ τι κάνουμε, γεμίζουμε τα σουδάκια μας με την κρέμα πατησερή, την οποία μπορούμε να προσθέσουμε και λίγο σοκολάτα κουβερτούρα μέσα και να την ξαλάξουμε και χρώμα, το θα γεμίσουμε μετά τα εκλέρ. Συνεχίζουμε, γεμίζουμε και μετά τι κάνουμε, κατά αυτόν τον τρόπο βάζουμε σοκολάτα μας πάνω από τα σου. Ωραία. Αυτή είναι η διαδικασία την οποία ακολουθούμε για τα σου. Γεμίζουμε. Τώρα συνεχίστε παιδιά, εσείς και κάνετε τα υπόλοιπα.